«Μαμά, αυτό δεν το διαπραγματεύομαι άλλο», είπε η Μαρία στη μάνα της αυστηρά. «Θα απενεργοποιούμε όλες τις ηλεκτρικές συσκευές πριν φεύγουμε. Γι' αυτό δεν υπάρχει λόγος να ανησυχείς». Η Βαλεντίνα, η μάνα της Μαρίας, ήθελε κάτι να πει σαν να αντιδράσει, αλλά αναστέναξε με βαριά καρδιά. Κατάλαβε ότι η κόρη της η Μαρία πλέον δεν ήθελε να ασχοληθεί μαζί της, γιατί πλέον δεν μπορούσε να κάνει τα απαραίτητα του νοικοκυριού. Ο λόγος ήταν η επίσκεψη της κόρης στο σπίτι της γιαγιάς. Τη βρήκε να είχε ξεχάσει το φαγητό που μαγείρευε για τον ερχομό της. Με αποτέλεσμα το φαγητό καιγόταν, το σπίτι μύριζε και η γιαγιά πλέον δεν το είχε καταλάβει. Η Μαρία στεναχωρημένη λέει: «Μαμάκα, νομίζω ήρθε η ώρα να μετακομίσεις στο σπίτι μας», λέει η γιαγιά. «Μα που, στο διάρρη που μένετε, εκεί δεν μπορείτε καλά-καλά να αναπνεύσετε». Η Μαρία απογοητευμένη την κοίταξε και δεν είπε τίποτα. Όχι ότι δεν ήθελε να τη μεταπείσει. Όχι. Στο κάτω-κάτω όλα τα προβλήματα λύνονται, με δύναμη και με λεφτά. Θα μπορούσαμε να πουλήσουμε το διαμέρισμα και να αγοράσουμε μεγαλύτερο ώστε να μας χωράει όλους και ο καθένας να είχε τη θέση του. Όμως η Βαλεντίνα δεν ήθελε, γιατί θεωρούσε ότι θα ήταν βάρος στην οικογένεια της κόρης της. Εκείνη τη μέρα η Μαρία κατάφερε να πείσει τη μητέρα της ότι τουλάχιστον θα έπρεπε να έρχεται μία γυναίκα να τη βοηθάει στο νοικοκύρημα του σπιτιού και στα ψώνια, καθώς η Βαλεντίνα πλέον δεν μπορούσε καλά-καλά να μετακινείται στο σπίτι της. Που να πάει και για ψώνια, γιατί ο ήλιγκος όλο ένα και περισσότερο την ταλαιπωρούσε. Η γυναίκα ερχόταν περίπου ένα χρόνο, της έκανε τα ψώνια, της μαγείρευε, τη φρόντιζε γενικά καλά. Η Μαρία όλο ένα και λιγότερο επισκεπτόταν τη μάνα της. Λιγότερο από πριν. Περίπου 2 φορές τη βδομάδα. Το ίδιο και ο άντρας της με το γιο. Λίγες φορές, αλλά ερχόντουσαν. Μία από τις φορές της επίσκεψης λέει η γυναίκα στη Μαρία: «Θέλω να με καταλάβετε χωρίς να παρεξηγηθώ. Βέβαια η απόφαση είναι δική σας. Δεν πρέπει να την αφήνετε μόνη». Ακούσα η Βαλεντίνα τη συζήτηση της γυναίκας με την κόρη της που έκανε στην κουζίνα. Την ώρα εκείνη στη τηλεόραση έπεψε να παίζει το πρόγραμμα και η Βαλεντίνα νόμιζε θα ακούσει τη συζήτηση όλη. Αλλά το πρόγραμμα συνέχισε με αποτέλεσμα να μην ακούει ξεκάθαρα. Η Βαλεντίνα λέει στον εαυτό της: «Να που έφτασε και η ώρα μου που θα με αφήσουν σε γεροκομείο». Καθόταν λυπημένη με βουρκωμένα τα μάτια της από τη στεναχώρια. «Μαμά, γιατί κλαις?» ρωτάει η Μαρία που βρέθηκε στο δωμάτιό της. «Όλα καλά, κόρη μου». «Να, εδώ στην τηλεόραση είδα κάτι που με συγκίνησε». Το λυπηρό για τη Βαλεντίνα ήταν ότι κατάλαβε ότι πλέον δεν θα μπορούσε να ζυμώνει. Η μνήμη της τον τελευταίο καιρό όλο και πιο συχνά την παρέδιδε. Τουαλέτα ξέχναγε να πηγαίνει. Μετά από μερικούς μήνες η γυναίκα σταμάτησε να έρχεται στη Βαλεντίνα για την καθορισμένη εργασία της. Ήρθε όμως η Μαρία και πλέον με τον άντρα της και τον γιο της. «Μαμά, ήρθε η ώρα να μαζευτούμε», λέει η κόρη. «Εγώ μίλησα με τον γιατρό και μου είπε ότι πλέον θα πρέπει να σε κοιτάει κάποιος, να σε προσέχει». «Στο διαμέρισμά σας?» ρωτάει προβληματισμένη η γιαγιά. «Όχι, θα δεις. Σου έχουμε ετοιμάσει μερικές εκπλήξεις, γιαγιά», είπε χαρούμενο ο εγγονός. Η Βαλεντίνα, παρόλη τη διαβεβαίωση του εγγονού, κουρασμένη ψυχικά και πνευματικά, επέτρεψε να την πάνε στο αυτοκίνητο χωρίς να λογοφέρει, όπως έκανε άλλες φορές. Το αυτοκίνητο ξεκινάει και η Βαλεντίνα λυπημένη κοιτάζοντας από το παράθυρο λέει: «Ήρθε η ώρα. Θα πάρεις αυτό που σου αξίζει, όπως άλλωστε η πιο πολύ συνομιλική μου». Την ώρα της διαδρομής στην πόλη, η Βαλεντίνα θυμήθηκε τη μάνα της. Όμορφη, δυναμική, έξυπνη και με απεριόριστη υπομονή. Πατέρα πλέον δεν είχε η Βαλεντίνα, όταν πήγαινε τρίτη δημοτικού και αναμφίβολα η μάνα της ήταν όλος ο κόσμος και ο πιο αξιόπιστος φίλος. Ήταν πάντα δίπλα της, αλλά ποτέ δεν πίεσε την κόρη της αφήνοντας την να μαθαίνει να παίρνει αποφάσεις μόνη της και αρκετές φορές όχι σωστές. Η Βαλεντίνα από μόνη της δεν θα μπορούσε να εξηγήσει το πώς μεγάλωσε και ήρθε η ώρα να παντρευτεί και ότι ο αγαπημένος της ήταν βαριά αλκοολικός. Όταν παντρεύτηκε και γέννησε τη Μαρία, προσπάθησε να διορθώσει τον αγαπημένο της άντρα, αλλά χωρίς αποτέλεσμα και έτσι δεν έστρωσε ο γάμος. Η Βαλεντίνα αποφάσισε να πάρει τη Μαρία και να γυρίσει στη μάνα της που και πάλι έγινε στήριγμα για αυτήν και την κόρη της. Με τα νέα δεδομένα, η μαμά της Βαλεντίνας δεν μπορεί να ανταπεξέλθει πλέον βιωτικά. Η μόρφωσή της και το επάγγελμα που ήξερε, πλέον δεν της απέδιδαν το προς το ζήν. Τα καθήκοντα για την επιβίωση αναλαμβάνει η Βαλεντίνα. Ω του παραδόξου, η Βαλεντίνα τα καταφέρνει, μα και η Μαρία μεγάλωσε. Την αλλαγή στη συμπεριφορά της μάνας, η Βαλεντίνα δεν την αντιλήφθηκε αμέσως, ώσπου ενημερώθηκε από τον γιατρό ότι η κατάσταση της μάνας της σταδιακά επιδεινώνεται.
Είχε πλέον την αρρώστια του Πάρκινσον. Συνέβη αυτό στις δεκαετίες των 90. Για να τα βγάλει πέρα η Βαλεντίνα ήταν αναγκασμένη να καθαρίζει 3 διαφορετικά κτίρια όπου στεγαζόντουσαν μεγάλες εταιρείες. Οι ώρες της εργασίας ήταν πολλές και η Βαλεντίνα κατάλαβε ότι δεν είχε χρόνο να προσέχει τη μητέρα της. Έτσι πήρε τη σκληρή αυτήν απόφαση, να βάλει τη μάνα της στο γεροκομείο. «Μα δεν θα ήταν για πολύ καιρό», έλεγε στον εαυτό της. «Μαμά, με συγχωρείς που δεν έρχομαι συχνά να σε βλέπω», έλεγε στην κάθε της επίσκεψη. «Δεν πειράζει, Βαλεντίνα μου», χαμογελώντας έλεγε η μάνα της. «Όλα καλά. Η Μαρία θα έρθει σύντομα από το σχολείο», ρώταγε η γιαγιά. Η Βαλεντίνα τελικά δεν πρόλαβε να πάρει πίσω τη μάνα της όπως το σκεφτόταν. Έπεσε σε βαρύ κόμμα. Αυτά σκεφτόταν η Βαλεντίνα όταν άκουγε τη Μαρία. «Μαμά, φτάσαμε. Έλα να σε βοηθήσω να βγεις από το αυτοκίνητο». Η Βαλεντίνα βλέπει μπροστά της ένα πανέμορφο σπίτι με πανέμορφη αυλή. Κάτι σαν παραμύθι. Εκπληκτή αναρωτιέται που είναι το γεροκομείο όπου περιμένει να πάει. Συγκινημένη κοιτάει στα μάτια της Μαρίας και ρωτάει «Μα τι είναι αυτό?» Η Μαρία χαρούμενη της λέει «Επιτέλους φτάσαμε στο δικό μας σπίτι και θα μείνουμε όλοι μαζί. Να, εδώ σε αυτό το δωμάτιο. Δίπλα στη βεράντα θα είναι το δικό σου δωμάτιο». Η Βαλεντίνα φορτισμένη από συγκίνηση άρχισε να κλαίει με τέτοιο τρόπο σαν να έκλαιγε τότε που πέθανε η μάνα της. Βλέποντας της ο εγγονός και ο γαμπρός τη ρωτάνε γιατί κλαίει. «Δεν σου αρέσει εδώ?» «Μου αρέσει. Μην ανησυχείτε», κατάφερα να πει όταν σταμάτησε να κλαίει. «Είμαι ευτυχισμένη που σας έχω, παιδιά μου». Το απόγευμα η Βαλεντίνα καθόταν στη βεράντα στην κουνιστή καρέκλα και απολάμβανε το σχεδόν καλοκαιρινό ήλιο με τον γλυκό αέρα. Στην ψυχή της ένιωθε αγαλίαση και απεριόριστη χαρά. Κοιτάζοντας τον ουρανό είπε «Σε ευχαριστώ μαμά μου και ζητώ να με συγχωρέσεις». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Ευχαριστούμε.